Εις ημίν της υπαυτού γενομένης, εξ ασπόρου βλαστήσας γαστρός και φυλάξας ταύτην ως περινάφθορον, εινά το θαύμα βλέποντες υμνήσομεν αυτήν βοώντες. Καίρε το άνθος της αυθαρσίας, καίρε το στέφος της εγκρατείας, καίρε Αναστάσεως τύπων εκλάμπουσα, καίρε των αγγέλων των βίων εμφαίνουσα, καίρε δέντρων αγλαόκαρπων εξού τρέφονται πιστοί, καίρε ξύλων ευσκιόφυλλων υφούς σκέπονται πολλοί, καίρε κυοφορούσα οδηγών πλανωμένης, καίρε απογενώσα λυτρωτήν εχμαλώτη,